Αλλά μαζικότερη λατρινοφωνία επήλθε με τη δημιουργία επί Αντωνίνου Πιού το 150 μετά Χριστό, γιατί αυτά που προανέφερα ξεκίνησαν το 150 π.Χ. Δηλαδή μετά 300 χρόνια, με τη συγκρότηση τριών λεγιώνων της 5ης, 6ης και της 7ης λεγιώνας, οι οποίες συγκροτήθησαν από Ορεσίβιους, Δυτικομακεδόνες, Υπηρώτες και Αιτωλούς. Η κάθε μία από αυτές είχε περίπου 16.000 βαριά οπλισμένους άντρες, εν συνόλο 48.000, και επειδή κατά τις εξαρτίες πολλές φορές συνοδεύονταν από τις οικογένειές τους, μπορούμε να υποθέσουμε έναν πληθυσμό της τάξης των 200.000 ανθρώπων περίπου. Μέγας πληθυσμός για την εποχή. Βέβαια. Όλες τώρα αυτές οι τάξεις των ενόπλων στρατιωτών, Ελλήνων ενόπλων στρατιωτών, μετά την αποστρατεία τους, αφού υπηρετούσαν 20-25 συναπτά έτη, ελάμβαναν τον απρόσιτο τίτλο, για τους υπόλοιπους Έλληνες, τον απρόσιτο τίτλο τιμής του Ρωμαίου πολίτη, και ο οποίος τους ανέβαζε αυτόματα σε επίπεδα ισονομίας και συμπολιτείας, και τους πήγα και όσα δικαιώματα, και δικαιούνται, ας πούμε, αυτά που πήγαζαν από τον τίτλο αυτό. Δηλαδή, μετά την αποστρατεία τους, τους εδίνονται εκτάσεις βοσκήσιμης και καλλιεργήσιμης γης κοντά στους στρατώνες. Γιατί και τα παιδιά τους συνέχισαν αυτό το επάγγελμα, το πολεμιστή. Θα μπορούσαμε να πούμε εδώ πέρα ότι μέχρι τον 10ο περίπου αιώνα η λέξη βλάχος δεν υπάρχει. Γιατί οι Ρωμαίοι αυτοί πολίτες, οι Έλληνες που απέκτησαν αυτό το τίτλο του Ρωμαίου πολίτου, αυτοαποκαλούνται αρμούν χιν. Ο βλάχος λέει αρμούν χιν, δηλαδή αυτοπροσδιορίζεται σαν Ρωμαίος πολίτης, τίτλο τον οποίο απέκτησαν αργότερα και οι υπόλοιποι Έλληνες. Η λέξη βλάχος, επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει ως τον 10ο περίπου αιώνα. Τη λέξη αυτή τη φέρνουν παρμένη από τους Γερμανούς οι Σλάβοι, από το γερμανικό όνομα Βέλχ ή Βελάχεν, που σημαίνει τον λατινόφωνο. Γιατί από τον όνομα αυτό, από τη ρίζα αυτή προέκυψαν και οι Βαλόνοι της Ελβετίας και οι Ιουαλοί της Αγγλίας. Κατάλαβες? Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέροντα, ναι. Ναι. Τώρα, προς επίρρωση των παραπάνω, εγώ μπορώ να αναφέρω τα εξής. Δηλαδή, για να τεκμηριωθεί η αδιάστη αλήθεια των παραπάνω, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές εκδοχές, που δυστυχώς άλλες εκπορεύονται από διάφορα κέντρα και ελαφρώς σκοτεινά ή πολύ σκοτεινά, θα ήθελα να πω το εξής, ότι τα παραπάνω τεκμηριώνονται με την ιστορική συνέχεια ως πολεμιστών των Βλάχων επί Βυζαντίου, διότι κατά κύριο λόγο οι ακρίτες του Βυζαντίου και οι πολεμιστές, όπως αναφέρει η Άννα Κομνηνή, ήταν Βλάχοι. Συγκεκριμένα η Άννα Κομνηνή αναφέρει, εκ των κατοίκων της Βυζαντινής επαρχίας μόνον οι Βλάχοι ήλοντον την τέχνη του πολεμήν. Δηλαδή ήταν επιμονή βάσεως, ένα μεγάλο μέρος των Βλάχων υπηρετούσαν ως πολεμιστές στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Άλλωστε στη συνέχεια, με την κατάκτηση του χώρου μας, της Ελλάδας μας από τους Τούρκους, βλέπουμε εκεί ότι το μεγαλύτερο μέρος των κλεφτών και αρματολών είναι πάλι πολεμιστές Βλάχοι. Ακόμα θα μπορούμε να αναφέρουμε και την πληθώρα των Βλάχων ευεργετών. Θα φανεί λίγο εγωιστικό, αλλά δεν μπορώ να μην το πω. Από τους 20 πρώτους μεγάλους εθνικούς ευεργέτες, ούτε καν οι 19 και οι 20 είναι βλάχικες καταγωγής. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι δημιούργησαν αμύθιτα πλούτη στο εξωτερικό και τα άφησαν όλα στην πατρίδα. Τίποτε απολύτως στις χώρες τις οποίες δημιούργησαν αυτά τα πλούτη. Αυτό συνέβη και είναι άδικο το ότι οι επίγονοί τους της ημεδαπής εισέπραξαν από μεγάλο Έλληνα της πρώτης δεκάδας τον τίτλο του μειονοτικού. Είναι φοβερή αδικία αυτό που συνέβη με τους Βλάχους. Καθώς επίσης και οι επίγονοι της Αλλοδαπής, μετά την πτώση του υπαρκτού σοσιαλισμού, εισέπραξαν την πλήρη αδιαφορία και περιφρόνηση από το επίσημο ελληνικό κράτος. Πέραν τούτου, και τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφέρω για την προσφορά των Βλάχων στην υπόθεση της
ελευθερίας της πατρίδας μας το 1821, της απελευθέρωσης της πατρίδας το 1821. Θα αναφέρω απλά και μόνο ένα γεγονός, για να μην κουράσω, γιατί αδειμονώ και εγώ να ακούσω τα ωραία μας παραδοσιακά τραγούδια. Θα αναφέρω ένα και μόνο γεγονός από όπου θα μπορούν να εξαχθούν τα συμπεράσματα. Προεπαναστατικά γίνονται διάφορες δημόσιες σχετικά με τον τόπο και τον χρόνο έναρξης της Ελληνικής Επαναστάσεως. Ένα σχέδιο προέβλεπε την έναρξη της Επαναστάσεως από την περιοχή μας, την περιοχή Ολύμπου και Πηγερίων. Για το σκοπό αυτό το 1819 στο μοναστήρι του Σπαρμού Ελασσόνος, κρυφά τη νύχτα, συναντήθηκαν οι φιλικοί, ο Γιωργάκης Ολύμπιος, ο Γιάννης Φαρμάκης, ο Κασομούλης, οι Ζιντρέοι, οι Μπουκουβαλέοι, οι Σταθέοι, οι Τζαχιλέοι και πολλοί άλλοι καπεταναίοι της Υπηροθεσσαλίας και της Μακεδονίας. Η συζήτηση εκεί, και αυτό είναι το σημαντικό, κατά ανάγκη διεμήφθη στην λαϊκή γλώσσα. Συμμετείχε δε από τον Νότο, από την Νότια Ελλάδα, ο γέρος του Μοριά, ο Κολοκοτρώνης, ο Μπότσαρης και ο Τζαβέλας στη συζήτηση αυτή. Είχαν έρθει ειδικά για το σχέδιο, για την εκπόνηση του σχεδίου της Επανάστασης. Απορίας δε άξιο είναι η ευχέρεια με την οποία εχειρίζεται τη γλώσσα αυτή ο γέρος του Μοριά, τον οποίον οι Τούρκοι περιπεκτικά αποκαλούσαν βλαχοβασιλιά, διότι όπως αναφέρει ο γραμματικός του Φωτάκος, ο κύριος κορμός του στρατού του και η προσωπική του φρουρά αποτελείται από βλαχοποιημένες. Νομίζω ότι αυτό είναι σημαντικό και δεν χρειάζεται να έχουμε χρειά άλλων μαρτύρων για την προσφορά των βλάχων στην υπόθεση της αναστήλωσης της πατρίδας, διότι αναστηλώθηκε από τα αποκαΐδια και τις τάκτες με τα λεφτά των ευεργετών και με τον αίμα των ηρώων μας.